Κυρίες και κύριοι, ο κύριος Τσανακάς σήμερα θα βουτήξει με κολοτούμπες. Κοιτάξτε, bodybuilder σώμα. Popa booty. Και τι τσόντα. Τσόντα δεν λες τίποτα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, μια τελευταία δήλωση. Πριν από το τσούρνιασμα που θα φάει μέση μου, θα μελανιάσει. Άσχετα που μπορεί να μην φαίνεται γιατί θα είναι μαύρη που είναι. Πονάω εδώ. Και λοιπόν, κυρίες και κύριοι, πιστεύω να το απολαύσετε αυτό το βίντεο με όλα τα βάθη της καρδιάς μου και αισθάνομαι ότι θα πετύχει και αισθάνομαι να πάρω καλά και αισθάνομαι αποχωρώ. Μην γελάς. Τράβω εκεί. Βάζω. Όχι ρε μαλάκα εδώ. Όλοι το γρήγορα έτσι. Να το πιέσεις το προχωράς για να κάνεις. Έργο. Άντε κάνε ρε φλάκα, άντε κατά μπροστά έτσι γίνα, δεν είναι τίποτα δύσκολο, το έχω κάνει και όχι ο Δημήτρης. Πάμε! Άχρε πάει μέσα μου. Άρα μαλάκα. Γαμάω τον αραμπαντάλ. Χτυκιάρι, γκάταλιστ. Πάμε στο φλάκα, θα πάω στην φλάκα.